Παγκόσμια ημέρα νοσηλευτή, η 12η Μαΐου, και τα προβλήματα στα νοσοκομεία της Πάτρας παραμένουν διωγγωμένα εξαιτίας των ελλείψεων προσωπικού και των χρωστούμενων ρεπό, αλλά και τους καθυθυρωμένους μισθούς. Η αναβάθμιση των νοσηλευτών συνεπάγεται και αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών υγείας. Τα αιτήματα των νοσηλευτών είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Όσο καλύτερη και περισσότεροι νοσηλευτές υπάρχουν στα δημόσια νοσοκομεία, τόσο καλύτερη θα είναι η ποιότητα των περιεχόμενων υπηρεσιών. Οι ελλείψεις των νοσοκομείων τεράστιες σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή, δηλαδή αμέσως μετά την πανδημία. Από τα επίσημα στοιχεία του Υπουργείου Εσωτερικών, από το τμήμα απογραφής, επίσημα δεν τα λένε τα σωματεία μας ή οι συνδικαλιστές ή η Ομοσπονδία, τα λέει τα επίσημα στοιχεία του Υπουργείου ότι είναι 6.500 λιγότεροι υγειονομικοί. Κάποιο επικουρικό προσωπικό που έχει έρθει όλα αυτά τα χρόνια πήγαν σε δομές της κλινικής λοιμόξεων με κορονοϊό και γι' αυτό και στο νοσοκομείο μας τα τελευταία 4 χρόνια είμαστε 45 στον αριθμό νοσηλευτές μόνιμοι λιγότεροι. Το μεγάλο παράπονο του κλάδου είναι ότι η κυβέρνηση εξαπάτησε τους εργαζόμενους τάζοντάς τους μόνιμες θέσεις εργασίας. Δεν πρέπει να πανηγυρίζουμε εμείς οι νοσηλευτές και γενικότερα οι υγειονομικοί, γιατί για άλλη μια εξαγγελία που είχε κάνει ο πρώην Υπουργός Υγείας, ο κύριος Κικίλιας, ότι οι συμβασιούχοι όλοι που θα έρθουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας για την πανδημία θα μονιμοποιηθούν. Κανένας συμβασιούχος επικουρικός ή από το πρόγραμμα του ΟΑΕΔ ή με συμβάσεις ορισμένου χρόνου που είχε υποσχεθεί, κανένας δεν έχει μονιμοποιηθεί. Οι ανάγκες ελέγχου των νοσοκομείων είναι επιβεβλημένοι και το καθεστώς των συμβάσεων καθιστά ουσιαστικά τους εργαζόμενους ομήρους. Να εκφράσουμε την αγωνία μας για το μέλλον μας και φυσικά για το μέλλον του ΕΣΥ όσον αφορά τη μονιμοποίησή μας και την παραμονή μας. Οι υποσχέσεις του Υπουργού Υγείας δεν έχουν γίνει πράξη όσον αφορά τη μονιμοποίησή μας και έχουν περάσει 3 χρόνια πανδημίας από τότε. Η απορρόφηση με προκηρύξεις ΑΣΕΠ δεν έχει λειτουργήσει, διότι με την 7Κ του 22 με τα προσωρινά αποτελέσματα έδειξε ότι αρκετοί συμβασιούχοι επικουρικοί θα μείνουν εκτός. Επίσης, η μονιμοποίηση των νοσηλευτών δεν είναι δύσκολο να γίνει. Όμως η ηγεσία του Υπουργείου για μία ακόμα φορά το αποφεύγει. Σαν συμβασιούχοι, το ιδανικό για όλους μας θα ήταν η μετατροπή των συμβάσεών μας σε αορίστου χρόνου. Και αυτό θα ήταν το ιδανικό για χιλιάδες συμβασιούχους όλης της χώρας. Αυτό ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι δύσκολο να συμβεί, διότι έχει συμβεί και στο παρελθόν με αρκετούς συμβασιούχους οι οποίοι έχουν μονιμοποιηθεί και να τονίσω ότι δεν ήταν καν περίοδος πανδημίας.